Gamers, τι κάνετε, πώς είστε? Και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο γενική συζήτηση για το κανάλι και γενικώς για όσα θα γίνουν μέσα στο καλοκαίρι και όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα όπως όλοι ξέρουμε είναι οι εξετάσεις και αυτά στο γυμνάσιο, γιατί πάω τρίτη γυμνάσιο, παιδιά, και είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Και γενικώς δεν μπορώ να κάνω βιντεάκια τώρα σε αυτή την περίοδο, αλλά πόσο μέσα στο καλοκαίρι θα έχω πολύ υλικό, θα μπορεί να κάνουμε και vlogs. Βασικά αυτό με τα vlogs θα μου πείτε τη γνώμη σας, γιατί πραγματικά δεν ξέρω αν λέει να κάνω vlogs. Όχι αναγκαστικά vlogs, ξέρω εγώ διάφορα βιντεάκια έτσι που να είμαστε έξω, pranks και τέτοια φάση. Δηλαδή δεν ξέρω, γιατί σκέφτομαι να αγοράσω μια καλή κάμερα τώρα και να κάνω τέτοια βιντεάκια, ναι. Anyway, λοιπόν, το θέμα είναι τώρα ότι βρήκα ένα πρόγραμμα στο οποίο μπορώ να κάνω render και είναι εύκολο, μου είπαν κάτι παιδιά και με έμαθαν εκεί πέρα λίγα πράγματα. Και γενικώς τώρα με αυτό το πρόγραμμα θα ανεβάζω πιο γρήγορα βιντεάκια, γιατί παλιά δεν είχα τη δυνατότητα. Είχα το Camtasia Studio, το οποίο απλά δεν με βόλευε, γενικώς δεν μ' άρεσε. Βασικά με βόλευε αρκετά, αλλά το θέμα ήταν ότι με το serial και για αυτά πρέπει να κλείνω το ίντερνετ μου και βλαγές και τέτοια, και δεν ήθελα να το κάνω αυτό συνέχεια κάθε φορά που ήταν για να ανεβάσω βίντεο. Οπότε είπα όχι απλά. Και ναι, τώρα που έχω αυτό εδώ πέρα το πρόγραμμα, λογικά θα κάνουμε πιο πολλά βίντεο. Βέβαια μέσα στο καλοκαίρι θα είναι τα πιο πολλά, γιατί όπως σας είπα τώρα δεν μπορώ να κάνω πολλά βιντεάκια. Τέλος πάντων, λοιπόν, τι θέλω να πω. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας κάτω στα comments αν θέλετε να κάνω vlog. Και θέλω να μου πείτε και τη γνώμη σας αν θέλετε να κάνουμε giveaway στο κανάλι. Αυτή τη στιγμή διαθέτω 3 Razer keyboards, τα οποία τα έχω κερδίσει όλα σε tournaments και απλά χρειάζομαι μόνο το ένα και δεν χρειάζομαι κανένα άλλο. Δηλαδή μπορώ να κάνω δώρο ένα black window χωρίς φωτάκια βέβαια. Απλά έτσι, ξέρω εγώ, που να είναι μηχανικό και τέτοια, μπορώ να κάνω giveaway τέτοιο. Απλά δεν έχει φωτάκια, δεν νομίζω να σας πειράζουν τα φωτάκια, εντάξει, δεν είναι και τόσο σημαντικά. Γενικώς αυτό, δεν έχω απλά τα φωτάκια και είναι λίγο, εντάξει, θα μου πείτε Razer χωρίς φωτάκια είναι λίγο χαζομάρα, αλλά δεν έχω κάτι άλλο. So guys, άμα θέλετε να το κάνω giveaway, πείτε μου στα comments. Και γενικώς όποια giveaways γίνονται, άμα μένουν Αθήνα τα παιδιά που το κερδίζουν, θα πάει με courier και θα δούμε τι θα γίνει. Με τα γενικά πράγματα αυτά και με τα giveaways θα δούμε πώς θα γίνεται, γιατί ακόμα κι εγώ πλέον δεν έχω καλό setup, δηλαδή δεν έχω ένα καλό PC. Τώρα αυτό δεν έχει σχέση με το giveaways, αλλά δεν έχω καλό PC για να καταλαβαίνετε ότι δεν μπορώ να πάρω τα gaming, τα PC που κάνουν 1000 ευρώ. Όχι, πώς το βρήκα. Και γενικώς είναι δύσκολο για να στέλνω και δωράκια. Δηλαδή άμα θέλει να πληρώσουμε, άμα θέλει πληρωμή για να τα στείλω, δεν μπορώ. Εκτός άμα τα πληρώσει αυτός που θα λάβει το δώρο. Δηλαδή, ξέρω εγώ, παίρνεις κάτι που κάνει 100 κάτι ευρώ και πληρώνεις, ξέρω εγώ, 30 ευρώ. Εντάξει, είναι worth. Τέλος πάντων, ας αφήσουμε τα giveaway στην άκρη για λίγο, να ασχοληθούμε λίγο με το gaming του καναλιού. Προς το παρόν είναι λίγο δύσκολο να κάνω κάποια συγκεκριμένα παιχνίδια record. Μόνο Minecraft προς το παρόν. Κάντε λίγη υπομονή, σε λίγο καιρό, πιστεύω ότι το πολύ σε ένα χρόνο, μπορεί και λιγότερο, μπορεί μετά το καλοκαίρι να έχω ένα καλύτερο PC, ποτέ δεν ξέρουμε. Πάντως πιστεύω ότι θα έχω ένα καλύτερο PC standard και θα μπορώ να κάνω πιο πολλά βιντεάκια και γενικώς δεν θα είμαι αναγκασμένος, δεν θα είμαι αναγκασμένος να κάνω έτσι, ξέρω εγώ, μόνο Minecraft. Θα μπορώ να κάνω διάφορα βιντεάκια
θα μπορώ να αγοράζω και games τα οποία όντως αξίζουν, ξέρω εγώ π.χ. κανένα GTA ή κάτι τέτοιο. Ή μπορώ ακόμα να κάνω τα games που έχω τώρα, δηλαδή έχω Elder Scrolls Online, το οποίο πιστεύω εντάξει είναι κομπλέ η φάση. Απλά δεν το σηκώνει το PC μου. Το σήκωνε παλιά, αλλά μετά από κάποια patch που έκαναν εκείνοι, μετά από κάποια patch που κάνανε, απλά δεν το σηκώνει το PC μου και είναι λίγο δύσκολο, από ό,τι καταλαβαίνετε. Οκ, το πήραμε αυτόν. Αυτό δεν το θέλουμε, θέλουμε κανένα καλό. Ender Pearl. Αυτό εδώ πέρα. Θέλουμε εδώ. Θέλουμε για έναν... Only 5 minutes. Είμαι εγώ και λίγα ακόμα, οπότε το έχω το game εγώ, άνετα το έχω. Εκτός άμα γίνει καμιά βλαγία όπως φάτε που γίνεται με τα Ender Pearls και με μπαγκάρι. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Come on mate, you can't. You can't. Just you can't. Okay mate. So λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε. Τώρα φοβάμαι μην με βρει ο άλλος με κανένα bow και με ρίξει κάτω γιατί εντάξει απλά... Πού είναι ο άλλος? Πού είναι ο άλλος? Ο Αχνάτος. Οπ, victory. Victory παιδιά. Όλα κομπλέ. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι άλλο. Θέλω να μου προτείνετε στα comments άμα ξέρετε καμία καλή κάμερα ή άμα ξέρετε κάποιο καλό κινητό με καλή κάμερα. Γιατί θα προτιμούσα και κινητό με καλή κάμερα. Γιατί δεν θέλω να κουβαλάω τεράστια κάμερα, ένα κινητό μου κάνει. Πείτε μου στα comments γιατί εντάξει, μην κάνω καμία βλαγιά. Ναι. Και γενικώς πείτε μου άμα θέλετε να κάνω ένα δεύτερο κανάλι για τα vlogs. Γιατί το καλοκαίρι θα έχουμε πιο πολλά vlogs. Δηλαδή το υλικό θα είναι πολύ vlog και λίγα gaming videos γιατί ναι. Απλά δεν θα γίνω μόνο gaming videos. Έχω να πω κάτι άλλο. Άμα κάποιος ψήνεται για συνεργασία θα το σκεφτώ πολύ. Άμα θέλει κάποια συνεργασία με το κανάλι μου γενικώς. Και αυτό θα ανεβεί στους players, αλλά επειδή υπάρχει ένα θέμα, υπάρχει πιθανότητα να κάνω δικό μου κανάλι μόνο, που να είναι μόνο για μένα και να ανεβάζω εκεί πέρα τα βιντεάκια που περιέχουν υλικό μόνο για μένα και αφορούν μόνο εμένα. Γιατί υπάρχει ένα μικρό θεματάκι τώρα με τον player, τον Κώστα, οπότε ναι, υπάρχει ένα θεματάκι. Οπότε ναι, επίσης κάτι παιδιά έχουν ετοιμάσει ένα Potterworld, ένα Harry Potter server, θα μπει το IP στο description άμα θέλετε, άμα δεν θέλετε δεν θα το βάλω, πείτε μου στα comments άμα το θέλετε. Επίσης θα ετοιμάσω εγώ ένα server στον οποίο θα μπορείτε να μπείτε απλά με ένα donate 5 ευρώ, με πολύ απλά donate 5 ευρώ, μία paysafe. Η paysafe θα μου πείτε δεν μπαίνει πουθενά, είναι για το server ακριβώς. Άμα κάνετε τον donate, ο server ανοίγει και γίνεται κομπλέ. Θα είναι SMB ο server, θα είναι full survival. Βασικά δεν ξέρω αν θα το κάνω αυτό, θα το σκεφτώ. Απλά θα ανοίξω έναν SMB τώρα, δεν ξέρω πότε, το καλοκαίρι μάλλον. Και εκεί πέρα θα κάνω βιντεάκια εγώ και κάποια άλλα παιδιά άμα μπουν, οπότε ναι. Δηλαδή όταν είναι για να το κάνουμε τον SMB θα κάνω ένα βίντεο το οποίο θα λέει SMB Open ή θα λέγεται θα λέγεται ξέρω εγώ SMB Open, New SMB Open, Apply on the comments και τέτοια. Και επίσης τώρα μου πείτε αν θέλετε να κάνω αγγλικά βίντεο στο οποίο είναι λίγο fail γιατί ξέρω κάπως δεν μιλάω αγγλικά αλλά δεν ξέρω αρκετά καλά για να κάνω βιντεάκια. Δηλαδή μιλάω με το με helpers και τέτοια στο Hypixel, στο TeamSpeak και τέτοια φάση, αλλά
Εντάξει ρε παιδιά, είναι λίγο δύσκολο για μένα να μιλάω αγγλικά σε βίντεο γιατί ναι, δεν μπορώ να κάνω την προφορά αυτή την αγγλική. Τέλος πάντων θα το σκεφτώ αυτό πολύ καλά. Λοιπόν, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο που δεν νομίζω να σας άρεσε, βασικά για να το κάνουμε αλλιώς, άμα σας άρεσε η νίκη που έκανα στα Skywars και γενικώς άμα σας άρεσε έτσι όπως έπαιξα, κάντε ένα subscribe και ένα comment. Και όπως είπα, για όλα αυτά που λέω στο βίντεο θέλω μια απάντηση στα comments. Σας παρακαλώ δηλαδή, εντάξει, μια απλή απάντηση. Δεν αναγκάζω βέβαια, δεν θα σας πιέσω, απλά μια απάντηση κάντε μου. Και το πιο σημαντικό είναι αυτό με τα vlogs, γιατί σε αυτό θέλω πάρα πολύ, ψήνομαι πάρα πολύ άσχημα να κάνω vlogs, οπότε ναι, αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά, peace and love, γεια σας.